Και γεια σας παιδιά, και είμαι η Cute Girl Gamer και σήμερα θα παίξουμε Hide and Seek στο Brookhaven μαζί με τη φίλη μου την Κατερίνα. Οπότε τώρα θα σταματήσω. Τέλος πάντων παιδιά, να ξέρετε η Κατερίνα δεν θα ακούγεται. Μισό λεπτάκι. Τώρα θα κρυφτώ εγώ. Μισό λεπτάκι να τις γράψω. Εσύ το Οκ. Εσύ φύγας αυτό το σπίτι. Κωνσταντίνα, πού πήγε? Τέλος πάντων, το έχει ανοιχτό. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, θα κάνουμε ένα πράγμα. Τώρα ευτυχώς δεν με ακούει. Τέλος πάντων, θα το βγάλω το όνομά μου, παιδιά, γιατί θα με δει εύκολα. Και ναι, αυτό. Οπότε, κοιτάξτε, θα είμαι εδώ. Και θα της πω ότι είμαι έτοιμη. Είμαι έτοιμη. Και, ναι, ωραία. Τώρα έχω γωνία, άμα θα με βρει. Όχι. Σε ποιο νομίζω ότι θα είναι? Νομίζω βγήκε το chat. Το βγήκε νομίζω. Πού είναι? Αυτή. Θεέ μου. Μία ώρα. Σκα παιδιά. Πού έχει πάει? Νομίζω με βρήκε, παιδιά. Θα της γράψω, με βρήκες. Ναι. Βρήκε. Τώρα, ναι, θα πάω στο σπίτι μου. Ναι, έλεος. Λοιπόν, πού είναι? Με βρήκες. Τέλος πάντων. Παιδιά, τώρα θα φυλάω εγώ. Εγώ φυλάω, θα τις γράψω. Πού είσαι ρε? Τώρα εγώ τώρα εγώ φυλάω. Ωραία. Να βάλω και παιδιά το όνομά μου στο πάω. Μισό λεπτάκι. Ναι, δεν αποκαλύπτω το. Εννοούσα τίποτα. Απλά παιδιά, πάμε να κρυφτούμε σε αυτό το σπίτι για να μην τη βλέπω και θα μου πει αυτή τώρα από θα είναι έτοιμη. Για να δούμε. Τώρα λίγο θα σας σταματήσω μέχρι να πει να βγω. Λοιπόν, τώρα παιδιά θα της γράψω βγαίνω, γιατί με έχει κουράσει. Και ναι, οπότε θα βγω. Της γράψω βγαίνω. Φυσικά δεν θα της το στείλω τώρα ακριβώς. Γιατί πρώτα όταν θα... Ναι, ξέχασα να βάλω τόνο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θα της γράψω τώρα εδώ βγαίνω. Βγαίνω. Λοιπόν.
Εγώ νομίζω ότι είναι στο δικό μου. Πού είναι το δικό μου, παιδιά? Τόση ώρα στο δικό μου ήμουν. Έδωσε. Deep. Τέλος πάντων. Εδώ, όχι. Τώρα... Ναι, και εγώ σου είπα ότι βγαίνω. Γιατί μου το λέει, τέλος πάντων. Oh no. Αυτή είναι. Όχι. Μήπως μου κάνει παγίδα. Κάτσε. Όχι. Άλλος το έκανε το no. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ δεν είσαι. Όχι. Τι κάνει? Σε βρήκα. Βρήκα. Ωραία. Παιδιά, τώρα θα σταματήσω για να πάω να κρυφτώ. Λοιπόν, παιδιά, εγώ λέω να κρυφτώ, όχι στο δικό της πάλι, στο δικό μου θα κρυφτώ, παιδιά. Φυσικά στο δικό μου, τέλος πάντων. Τώρα θα τις κάνω κι εγώ παγίδα. Θα δείτε. Τις βάλω εδώ κουτάκια. Για να νομίζει ότι ωραία. Αυτά δεν τα χρειάζομαι. Πάω να κρυφτώ. Μεταξύ δεν ξέρω πού να κρυφτώ, τέλος πάντων. Δεν είναι εδώ. Όχι, δεν θα πάω εδώ. Νομίζω ξέρω που θα κρυφτώ. Θα βγω, παιδιά, εδώ έξω. Το βλέπετε αυτό εδώ πάνω. Θα προσπαθήσω. Θα βάλω βασικά μια τέτοια. Μια σκάλα και μετά θα τη βγάλω. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Εδώ. Παπ. Και τώρα θα προσπαθήσω να ανεβώ. Γιατί δεν μπορώ. Έλεος. Λοιπόν. Εδώ. Λοιπόν. Και τώρα άμα μπορέσω. Ναι. Είμαι έτοιμη, θα γράψω. Μισό λεπτάκι, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά. Τη βλέπω. Νομίζω την είδα, παιδιά. Να δει. Να δει. Τι θα μου γράψει κάτι. Παιδιά, αλλά δεν να μην με είδε. Εγώ πιστεύω να μην με είδε. Παρόλο που νομίζω ότι με βρήκε, παιδιά. Δεν ξέρω. Να δούμε άμα θα έρθει κάτω στην αυλή. Πού πάεις? Πού είσαι? Κατερινάκη. Μην να βγάλω το όνομα. Γιατί έτσι θα φανερωθώ. Λοιπόν, παιδιά, σας σταματάω λίγο μέχρι να έρθει. Παιδιά, δεν ξέρω μα με βλέπει. Ψάχνει τώρα εκεί. Δεν ξέρω. Τώρα δεν με δει. Μισό λεπτάκι. Ευτυχώς άλλαξα λίγο κορυψόν. Αυτό είναι λίγο ζαβολιά, το ξέρω. Απλά νομίζω ότι είχα βαρθεί εκεί, παιδιά. Τέλος πάντων. Θα σταματάω τώρα. Βασικά δεν θα σταματήσω. Έρχεται, παιδιά. Έρχεται. Παιδιά, δεν με είδε. What? Κωνσταντίνα. Ναι. Κωνσταντίνα. Δεν θα είναι εδώ. Τέλος πάντων.
Πού είναι, σε ποιο δωμάτιο είσαι? Λοιπόν, τώρα παιδιά δεν με βρήκε ακριβώς. Αλλά θα της πω ότι δεν με βρήκες δυστυχώς. Δεν με βρήκες δυστυχώς. Φιλάς. Ναι, εγώ φιλάω παιδιά. Το ξέχασα αυτό. Δεν με βρήκες ευτυχώς. Δυστυχώς. Τι λέω ρε φίλε. Λοιπόν, πάω στο μέσα στο απέναντι. Θέλω να βγω από αυτό. Όχι εδώ. Μισό λεπτάκι. Μην της το πείτε. Εγώ θα σας σταματήσω λίγο τώρα. Λοιπόν, παιδιά. Πάω λίγο κάτω. Ναι. Κάρφι. Έλα. Θα σου βάλω λίγη λεμονάδα μέχρι να μου πει ότι κρύφτηκε. 1 ώρα. Τώρα δεν ξέρω. Λοιπόν, παιδιά, δεν με νοιάζει. Θα πάω στο δικό της, γιατί πριν κρύφτηκα εγώ εκεί. Στο τέτοιο. Στο δικό μου. Και πιστεύω ότι είναι εδώ. Κάτσε, περιμένετε. Μισό λεπτάκι. Εδώ δεν είναι. Παίζει να μου στήσει καμία παγίδα. Κάτσε, αυτό δεν ήτανε. Αλλιώς δεν ήτανε, τέλος πάντων. Σε καμία ναι, δεν μπορώ να ανοίξω. Αφού δεν με έχει κάνει roommate. Λοιπόν, πού είναι εδώ? Όχι. Όχι. Λοιπόν, τώρα ψάχνουμε τώρα στο δικό της, παιδιά. Λοιπόν, για να δούμε πώς πήγε εδώ, όπως εγώ είχα κρυφτεί. Που τελικά δεν πήγε, τέλος πάντων, παιδιά. Θα σταματήσω λίγο. Λοιπόν, παιδιά, τη βρήκα. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας.